Δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, θεωρίες συνωμοσίας. Συνεχίζουμε με το ίδιο θέμα. Το θέμα μας είναι το Matrix και το κατά πόσο ο άνθρωπος είναι εχμάλωτος μέσα σε όλο αυτό. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μου που στο δεύτερο και τρίτο μέρος της εκπομπής μας θα έχουμε μια σπουδαία συγγραφέα και ερευνήτρια μαζί μας, την κυρία Αγγελική Αναγνώστου. Κυρία Αναγνώστου, τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Η χαρά είναι δικιά μας. Κυρία Αναγνώστου, έχετε γράψει ένα φανταστικό βιβλίο και το λέω γιατί είχα τη χαρά να το διαβάσω και εγώ ο ίδιος, που νομίζω ότι είναι και μοναδικό στη θεματολογία που ακουμπάει. Είναι το πώς η αλήθεια αντέχει σε αιχμαλωσία, το χρονικό της ακριβώς. Αντέχει την αλήθεια, το χρονικό της αιχμαλωσίας. Πείτε μου λίγο, να ξεκινήσουμε από τα απλά για να μπορεί να ακολουθήσει και ο κόσμος. Θεωρείτε ότι ο άνθρωπος είναι φυλακισμένος στον πλανήτη αυτό στον οποίο κατοικούμε και αν ναι, γιατί? Λοιπόν, δεν θα το έλεγα ότι είναι στον πλανήτη αυτό που κατοικούμε. Θα έλεγα ότι ολόκληρο το σύμπαν μας είναι ένα σύμπαν φυλακή. Είναι λάθος να το περιορίζουμε μόνο στον πλανήτη, διότι αυτό αφήνει κατά κάποιο τρόπο κάποιες πόρτες να θεωρήσουν κάποιοι ότι κάπου αλλού στο σύμπαν μπορεί όλα τα πράγματα να είναι καλά. Όμως το σύμπαν διέπεται από τους ίδιους νόμους, από τους νόμους της διτότητας. Και ακριβώς αυτή η διτότητα είναι ο δεσμοφύλακάς μας. Δηλαδή αυτό που λένε ακόμα και η θρησκεία, ότι δοκιμάσαμε τον απαγορευμένο καρπό της γνώσης του καλού και του κακού. Έτσι δεν είναι? Είναι διτός αυτός ο καρπός. Αυτή λοιπόν η διτότητα, αυτός ο καρπός ο διτός δεν είναι μόνο στη γη, είναι ολόκληρο το σύμπαν, είναι υποκείμενο στη διτότητα. Καταλάβατε? Άρα ακριβώς. Δεν είναι μόνο ο κόσμος μας, η γη, ένα μάτριξ, είναι ολόκληρο το σύμπαν. Ολόκληρο το σύμπαν. Βεβαίως. Και ερχόμαστε εύλογα ότι ποιανού δημιούργημα είναι όλο το σύμπαν και γιατί επέλεξε να φυλακίσει τον άνθρωπο μέσα σε αυτό. Πάρα πολύ μεγάλη ιστορία, αλλά εγώ ήθελα να σας κάνω μία ανοίξη για το τι σημαίνει ακριβώς Matrix. Βεβαίως, σας ακούμε. Λοιπόν, Matrix σημαίνει στην πραγματικότητα ότι ο κόσμος μας είναι μία προσομοίωση, ότι δεν είναι πραγματικός. Άρα κάπου αλλού βρίσκεται ο πραγματικός κόσμος και εμείς βρισκόμαστε σε μία προσομοίωση. Όμως όλες οι επιστημονικές ενδείξεις σήμερα λένε ότι ο κόσμος μας είναι ένα ολόγραμμα. Αυτό λοιπόν το ολόγραμμα, και μάλιστα τα τελευταία χρόνια η έρευνα που έχει γίνει σε σχέση με την κουβαντική αποδεικνύει περίτρανα ότι το σύμπαν μας, όχι η γη, όλο το σύμπαν είναι ολογραφικό. Τις πληροφορίες μάλιστα που έδωσε πρόσφατα ο δορυφόρος Planck αναφορικά με την ακτινοβολία που προέρχεται από τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος, αποδεικνύεται ότι έχουμε να κάνουμε με ένα ολογραφικό σύμπαν. Εάν λοιπόν, θέλω τώρα εδώ να κάνω μία παρένθεση. Ναι. Οι περισσότεροι άνθρωποι σοκάρονται όταν συνειδητοποιούν ότι μπορεί να είμαστε ολογράμματα και προβάλλουν το ερώτημα, ναι, μα εγώ το τραπέζι μπορώ να το αγγίξω, την καρέκλα μπορώ να την αγγίξω, το συνάνθρωπό μου μπορώ να τον αγγίξω. Είναι δυνατόν να είναι ολόγραμμα? Και όμως το Νοέμβριο του 2019 δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature μια καινούρια, ας το πούμε, προσέγγιση που έγινε και δημιουργήσανε επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο του Σάσεξ αλλά και ομάδα επιστημόνων ολογράμματα τα οποία μπορούμε να τα αγγίξουμε. Όχι μόνο να τα αγγίξουμε,
αλλά και να τα ακούσουμε. Άρα έχουν ύλη στην ουσία, έχουν ύλη. Δεν είναι ακριβώς η ύλη, δεν είναι με την έννοια που μπορούμε εμείς να την... Είναι στην πραγματικότητα φρεναρισμένη ενέργεια είναι η ύλη. Γι' αυτό και την αποκαλούν οι επιστήμονες μάζα ηρεμίας. Είναι δηλαδή το σταμάτημα της... Το φρενάρισμα της ενέργειας δημιουργεί αυτό που ονομάζουμε υλικό πεδίο. Όταν λοιπόν ο Σωκράτης λέει τη φράση «Θεός αεί γεωμετρή», σημαίνει ότι ο Θεός, προκειμένου να χτίσει αυτόν τον ολογραφικό κόσμο, με εργαλείο τα μαθηματικά, χρησιμοποιεί τεχνολογία. Η τεχνολογία λοιπόν όμως του δημιουργού, αυτού που δημιούργησε όλο αυτό το σύμπαν, είναι πάρα πολύ υψηλή. Τα προηγούμενα χρόνια οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να αντιληφθούν αυτήν την τεχνολογία και την θεωρούσαν, όταν κάποιος τους έλεγε επιστήμον, ξέρετε είμαστε ολογράμματα, δεν μπορούσαν να το δεχτούν. Σήμερα που η επιστήμη και η τεχνολογία μας έχει προχωρήσει και πλησιάζουμε με πολύ, ας το πούμε, αργά βήματα προς την τεχνολογία του δημιουργού, πάνω στην οποία στηρίχθηκε η δημιουργία αυτού του σύμπαντος, γιατί είναι ένα τεχνολογικό κατασκεύασμα, τόσο περισσότερο αρχίζουμε να πειθόμαστε ότι πράγματι είναι ολόγραμμα. Όταν λοιπόν φτιάχνουν οι ίδιοι οι άνθρωποι ολογράμματα τα οποία μπορούμε να τα αγγίξουμε, γιατί λοιπόν και το ίδιο μας το σώμα να μην είναι ένα ολόγραμμα. Ερχόμαστε τώρα να θίξουμε ένα άλλο σημείο, το οποίο υπάρχει σαν πληροφορία. Εδώ και πολλά χρόνια οι επιστήμονες ισχυρίζονται ότι το σύμπαν μας βρίσκεται στο βάθος μιας μαύρης τρύπας. Αυτό λοιπόν τώρα πώς θα μπορούσαμε να το παντρέψουμε με το σύμπαν ολόγραμμα? Και όμως αυτά οι δύο πληροφορίες παντρεύονται και η μία υποστηρίζει την άλλη. Και να σας εξηγήσω με ποιο τρόπο, όσο πιο απλά μπορώ, γιατί αυτά είναι, ας το πούμε, κυρίως επιστημονικά δεδομένα που ένας επιστήμον μπορεί να τα πει έτσι και με πιο επιστημονικό τρόπο. Εγώ θα τα πω λίγο πιο απλοποιημένα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τη μαύρη τρύπα σύμπαν, την οποία την παραλληλίζω εγώ και στο βιβλίο μου μέσα ως το απαγορευμένο δέντρο. Και εξηγώ εκεί πώς κατρακύλησε ο άνθρωπος και πέρασε μέσα σε αυτήν την γιγάντια μαύρη τρύπα, γιατί σήμερα έτσι την ονομάζουν και οι επιστήμονες. Το σύμπαν, μας λέει, βρίσκεται στον πάτο μιας γιγαντιαίας μαύρης τρύπας. Τι γίνεται? Όταν ένα αντικείμενο λοιπόν περνάει μέσα σε μία μαύρη τρύπα, τι γίνεται? Υπάρχει αφενός μεν το αντικείμενο το οποίο βυθίζεται μέσα στη μαύρη τρύπα, υπάρχει όμως και ένα άλλο αντικείμενο το οποίο τι κάνει? Οι πληροφορίες του αντικειμένου απεικονίζονται στο βυθμένα αυτής της μαύρης τρύπας που ονομάζεται σημειακή ιδιομορφία. Αυτοί λένε οι επιστήμονες και ο Χόκκιν και ο Penrose ότι η έκρηξη, το Big Bang μιας σημειακής ιδιομορφίας δημιούργησε το δικό μας σύμπαν. Αυτή λοιπόν η πληροφορία η οποία βρίσκεται από το παγιδευμένο αντικείμενο το οποίο βυθίστηκε μέσα στη μαύρη τρύπα, απεικονίζεται στον πυθμένα της μαύρης τρύπας, τι γίνεται? Δημιουργεί μέσω της θεωρίας του Schwarzschild, δημιουργεί μία γέφυρα και αυτή η έκρηξη δημιουργεί μία λευκή οπή που είναι η προβολή του ολογραφικού σύμπαντος. Αυτό λοιπόν το ολογραφικό σύμπαν, το οποίο βρισκόμαστε σήμερα και είναι ολογραφικό, προκύπτει από την έκρηξη της σημειακής ιδιομορφίας που είναι το βαθύτερο σημείο μιας μαύρης τρύπας και δημιουργεί αυτό το ολόγραμμα σύμπαντος στο οποίο βρισκόμαστε. Κυρία Δεν έχουμε λοιπόν να κάνουμε με τη γη ως μάτριξ, έχουμε να κάνουμε με ένα σύμπαν μάτριξ. Κυρία Αναγνώστου, στην ουσία, έτσι για να το καταλάβει και ο κόσμος,
Έχουμε να κάνουμε με μια προβολή του κόσμου μας, όπως γίνεται προβολή και στο κινηματογράφο στην ουσία, έτσι δεν είναι? Ναι, μόνο που είναι τρισδιάστατο. Βυθιστήκαμε μέσα σε μία μαύρη τρύπα εξαιτίας ατυχήματος ως πνευματικές υπάρξεις και στην συνέχεια οι προβολές μας δημιουργήθηκαν και φτιάξαμε αυτό που ονομάζουμε ορατό κόσμο. Όπως λένε και οι πάρα πολλοί επιστήμονες, είμαστε προβολές, ολογραφικές προβολές. Είμαστε ολογράμματα. Και το ζητούμενο είναι να βρούμε την πραγματική μας υπόσταση, η οποία βρίσκεται κάπου μέσα στη μαύρη τρύπα, για να μπορέσουμε μέσω μιας τεχνικής που εγώ την αναλύω και στο βιβλίο και στα άρθρα μου και όπου μπορώ και σε ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα μου, που μπορεί ο άνθρωπος να επιστρέψει πάλι πίσω, βρίσκοντας την πραγματική του υπόσταση, η οποία δεν είναι η προβολή αυτή που βλέπουμε ο κόσμος γύρω μας. Ο κόσμος γύρω μας είναι ολόγραμμα. Είναι προβολή. Αυτό σημαίνει Matrix. Αυτό σημαίνει Matrix. Άρα στην ουσία, κυρία Αναγνώστου, εμείς τώρα είμαστε εδώ, μιλάμε, αλλά ταυτόχρονα υπάρχουμε και κάπου αλλού. Ακριβώς. Που όμως θέλω εκεί λίγο τη γνώση σας. Που είμαστε κάπου αλλού κάνοντας το ίδιο ακριβώς πράγμα ή κάνουμε κάτι διαφορετικό? Όχι. Δεν κάνουμε το ίδιο πράγμα. Βρισκόμαστε σε μία άλλη κατάσταση. Είναι αυτό που λένε κάποιοι ο ανώτερος εαυτός μου, να βρω τον ανώτερό μου εαυτό κλπ. Σε μια πνευματική κατάσταση στην ουσία. Σε μια πνευματική κατάσταση, και όταν υπάρξει κατά κάποιο τρόπο μια συνειδητή προσέγγιση της προβολής μας, αυτή που έχουμε ως ηλικοί άνθρωποι, που είμαστε ως άνθρωποι του κόσμου, έτσι, που είμαστε οι προβολές. Ναι. Με την πνευματική μας κατάσταση, με τον ανώτερο εαυτό, αλλά και αυτό βέβαια στην πραγματικότητα είναι μια τεχνική. Δεν γίνεται απλά έτσι. Προφανώς, δηλαδή δεν μπορώ μέσω μιας λεκτικής επίκλησης να επικαλεστώ τον ανώτερό μου εαυτό, ούτε μέσω του συναισθήματός μου, ούτε μέσω της λογικής μου. Υπάρχει, ας το πούμε, η εικόνα, κατά κάποιο τρόπο, του πνευματικού ανθρώπου μέσα σε κάθε άνθρωπο, σε αυτούς που υπάρχει τέλος πάντων, και αυτή η εικόνα, αυτή η πνευματική πληροφορία, η οποία βρίσκεται περιβεβλημένη από το ολόγραμμα, αυτή πρέπει να προσκαλέσει τον ανώτερο εαυτό. Δεν μπορεί να λεκτικά να πω τώρα προσκαλώ τον ανώτερο εαυτό. Πρέπει το όμοιο να προσκαλέσει το όμοιό του για να μπορέσει να δημιουργηθεί η σύνδεση, ούτως ώστε να δραπετεύσουμε από τη μαύρη τρύπα σύμπαν. Κυρία Αναγνώστου, θεωρείτε ότι στην αρχαιότητα, όπως και εσείς γνωρίζετε πολύ καλύτερα, υπήρχαν κάποιες τελετές, κάποια μυστήρια. Εγώ θα σταθώ ενδεχομένως στα καβύρια μυστήρια, τα οποία, με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της σύλληψης του Μεγάλου Αλεξάνδρου από τον Φίλιππο και από την Ολυμπιάδα. Θεωρείτε ότι τα καβύρια μυστήρια ήταν ο τρόπος προσέγγισης του εαυτού μας που είπατε, και σαν αποτέλεσμα το ότι ο Μέγας Αλέξανδρος, φέρνοντας, και τον παίρνουμε σαν παράδειγμα για να το καταλάβει ο κόσμος, ότι φτάνοντας στο αποκορύφωμα των πραγμάτων που θα έπρεπε να κάνει, αλλά και στην πνευματική ολοκλήρωση, έφυγε σε μια συγκεκριμένη ημερομηνία ορόσημο για να επιστρέψει εκεί? Δεν γίνεται μέσω ύλης και υλικής δραστηριότητας αυτή η προσέγγιση. Είναι καθαρά πνευματική στην ουσία. Είναι καθαρά πνευματική. Δεν γίνεται δηλαδή να αρχίσω να κάνω κάποιες κινήσεις σε υλικό επίπεδο και να πω ότι με αυτόν τον τρόπο θα απελευθερωθώ. Δηλαδή μπορεί να είσαι κλεισμένο σε ένα χώρο και να δουλεύεις πραγματικά. Και αντίθετα,
εάν σηκωθείς να γυρνάς δεξιά και αριστερά επηρεαζόμενος από τις δράσεις και αντιδράσεις της ύλης, να μην καταφέρεις ποτέ τίποτα. Δεν θεωρώ ότι... Πιστεύω καταρχάς ότι οι περισσότερες θρησκείες, ενώ ξεκίνησαν με αγαθές προθέσεις, όλες δηλαδή, κατέληξαν να υπηρετούν τους δεσμοφύλακες του ανθρώπου. Είναι αυτό που λέμε, κυρία Αναγνώστη, ότι όπως κρατά το κλειδί του παραδείσου κυβερνά και τον κόσμο. Ναι, δηλαδή ακριβώς. Δεν θεωρώ ότι όλες αυτές οι τεχνικές ξαναγυρίζουν πάλι τον άνθρωπο στο κελί του. Ειδικά όλα αυτά και τα μυστήρια και όλα, διότι όπως εγώ υποστηρίζω και το 12θεο αλλά και όλοι οι υπόλοιποι θεοί οι οποίοι δημιούργησαν θρησκείες είναι οι άρχοντες του Μάτριξ. Άρα είναι δεν γίνεται από αυτούς να προκύψει και η λύτρωση. Όχι. Ωραία. Στην αρχή της εξήγησής σας στο Matrix είπατε ότι όλο αυτό το δημιούργησε ο δημιουργός. Το είπατε σαν δημιουργό, αλλά κάποια στιγμή τον είπατε και σαν Θεό. Μπορείτε Έτσι λίγο... τον αποκαλούν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι τον αποκαλούν Θεό. Οι θρησκείες του δίνουν διάφορα ονόματα. Μπορείτε να εμβαθύνετε λίγο στην έννοια του δημιουργού του Matrix, για να καταλάβουμε ότι αυτός ο οποίος δημιούργησε όλο αυτό ήθελε το κακό μας, ήθελε το καλό μας, ήθελε το να μας φυλακίσει. Εμείς μόνοι μας πέσαμε στη φυλακή. Λοιπόν, όπως έχω πει, αυτό ήταν αποτέλεσμα ατυχήματος. Δεν υπήρχαν αρχικά κακοί σκοποί. Όταν όμως, γιατί αυτή η μαύρη τρύπα σύμπαν απαρτίζεται από στιβάδες προηγούμενων ενεργειακών, όχι υλικών, ενεργειακών δημιουργιών. Όταν λοιπόν πέρασε ο δημιουργός, αυτός ο έκτοτος που τον ονομάζουμε σήμερα, να ζωοποιήσει όλες τις προηγούμενες δημιουργίες οι οποίες βρισκόντουσαν σε μία κατάσταση κατά κάποιο τρόπο νάρκης. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά αρχαία κείμενα που το υποστηρίζουν αυτό. Τι συνέβη? Μολύνθηκε, αρρώστησε, διότι στις χαμηλότερες, εσωτερές στιβάδες υπήρχε σύψη. Έχουμε λοιπόν να δημιουργείται ένα τύχημα. Δεν ήταν μία από την αρχή εσκεμμένη, κακή πρόθεση, αλλά ενώ ξεκίνησε με αγαθές προθέσεις ώστε να συμπεριληφθεί στην πραγματική αληθινή ζωή και αυτό το έκτοτο δημιούργημα σαν να ενσωματωθεί με τους αληθινούς κόσμους, δημιουργήθηκε αυτή η ασθένεια, γιατί κανείς δεν ήξερε ότι στις εσωτερές, βαθύτερες περιοχές αυτής της δημιουργίας του απαγορευμένου δέντρου, της μαύρης τρύπας σύμπαντος, είχε αρχίσει να δημιουργείται αρρώστια. Εκεί λοιπόν, περνώντας τα βαθύτερα κομμάτια ο δημιουργός, βλέπουμε το δημιουργό πλέον να αρρωσταίνει. Και η παρενέργεια της ασθένειας δεν είναι ασθένεια όπως έχουμε εμείς οι άνθρωποι, ανεβάσαμε πυρετό. Εκείνου η παρενέργεια ήταν πλέον να αρχίσει να κινείται εχθρικά προς τους ουράνιους ανθρώπους οι οποίοι είχαν προσχωρήσει με σκοπό να βοηθήσουν ώστε αυτό το ονομαζόμενο απαγορευμένο δέντρο να ξαναενταχθεί πάλι στην δημιουργία, την αληθινή δημιουργία και στους αληθινούς κόσμους. Οπότε έχουμε να κάνουμε με μια ασθένεια. Ναι. Πιστεύετε ότι υπάρχει ένας δημιουργός ή πολλοί? Όχι. Στη συνέχεια ξεκινάει ένας, είναι ο πρωταρχικός και στη συνέχεια ξεδιπλώνεται ο ίδιος
αποκόβονται από πάνω του ιδιότητες, η οποία κάθε ιδιότητα είναι και μία θεότητα. Είναι και δημιουργείται η πρώτη κατηγορία θεοτήτων, που είναι η δημιουργή των ψυχών. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία θεοτήτων, οι οποίοι πηγάζουν από τον ίδιο, που είναι η δημιουργή των φυλών. Και απορώ γιατί τρώγονται οι φυλές μεταξύ τους, ποιος είναι ο καλύτερος δημιουργός, ενώ στην πραγματικότητα είναι η κοινή ρίζα. Ναι. Ναι, όπως λέει ο Σωκράτης, διαμοίρασαν τη γη και μας χώρισαν σαν τα πρόβατα χωρίς φιλονικία, και πήραν οι Κινέζοι, άλλα πήραν οι μαύροι, άλλα οι κίτρινοι, άλλα οι Εβραίοι, άλλα οι Έλληνες. Οπότε τρώγονται τώρα μεταξύ τους, όχι ο Θεός ο δικός σου είναι καλός, όχι ο δικός μου είναι καλός, ενώ στην πραγματικότητα όλα είναι κομμάτια του ίδιου έκπτωτου. Και στην ουσία, κυρία Αναγνώστου, όλες οι θρησκείες περιγράφουν την ίδια ιστορία, απλά με διαφορετικό τρόπο. Ακριβώς, με διαφορετικό τρόπο, και αν δείτε όλες τις μυθολογίες και τις θρησκείες, όλοι οι θεοί, τα τμήματα του αρχικού πρωταρχικού εκπεσόντος δημιουργού, όλοι λοιπόν αυτοί τι είναι, μας έπλασαν από πυλό. Λοιπόν, είναι δυνατόν πυλό, εντάξει, από λάσπη, από την χαμηλή κατάσταση της ύλης, από την πυκνότερη κατάσταση της ύλης. Πώς είναι λοιπόν δυνατόν ένα πλάσμα πλασμένο από το πιο συμπτικό υλικό αυτής της δημιουργίας να καταφέρει να προκύψει άμεμπτο, να εξαγιαστεί. Είναι δηλαδή πλέον είναι σαν να μας παίζει, να μας κάνει καψόνια, ας το πούμε, ο δημιουργός. Σε βάζω στο χειρότερο παιχνίδι και εσύ θα γίνεις άγιος. Και εσύ θα πετύχεις να ξεπεράσεις τον εαυτό σου. Μα γιατί με έβαλες τότε, αν ήθελες να με κάνεις άγιο μέσα στη λάσπη? Γιατί με περιέβαλες? Το πνευματικό αυτό, την εικόνα του πνευματικού που υπάρχει μέσα μου, την περιέβαλες με πυλό. Όλες οι θρησκείες μιλάνε, μα όλες μιλάνε ότι πλάστηκαν από πυλό οι άνθρωποι. Όχι μόνο και ο Δευκαλίωνος και στην Ακριβώς. Υπάρχει σε όλες, τα έχω συγκεντρώσει τα στοιχεία και σε άρθρα και από τις μυθολογίες αυτές. Λοιπόν, πώς απαιτεί, σαν να παίζει μαζί μας δηλαδή. Πιστεύετε, σαν κυρία... να μας κάνει καψόνια. Ακριβώς. Ότι είμαστε εμείς τα πιόνια και απλά παίζουμε μέσα σε ένα παιχνίδι. Πιστεύετε ότι πάνω το δημιουργό υπάρχει κάτι? Βεβαίως υπάρχει. Υπάρχουν οι πραγματικοί κόσμοι, υπάρχουν αυτοί οι πραγματικοί. Εδώ τώρα έχουμε πέσει σε μία παγίδα. Πραγματικά σε μία παγίδα έχουμε πέσει. Και την οποία εμείς θεωρούμε ότι είναι ο κόσμος μας, ότι είναι, και όπως λέω μάλιστα, φτάνει μέχρι και τον 7ο ουρανό αυτή η παγίδα. Δηλαδή αυτό που λέμε παράδεισο, αυτός ο εικονικός παράδεισος, ο Νιρβάνα που λένε οι Ινδουιστές. Και ο Νιρβάνα μέσα σε αυτήν την έκπτωτη κατάσταση βρίσκεται. Αποτελεί τον θετικό πόλο, όπως είπαμε, δεν είπαμε όλο το σύμπαν υπόκειται στη διτότητα. Ακριβώς. Θετικό και αρνητικό. Όλο το σύμπαν. Λοιπόν, η ακρότατη εκδήλωση της θετικότητας αυτού του κόσμου, του έκπτωτου αυτού κόσμου, είναι η Νιρβάνα. Ο υποτιθέμενος παράδεισος. Και έχουμε και απ' την άλλη το κακό, το μέγιστο κακό που μπορεί να είναι η υπέρτατη κόλαση. Λοιπόν, όλα αυτά, και η κόλαση και ο παράδεισος βρίσκονται εδώ. Το ζητούμενο είναι να φύγουμε έξω από τη διτότητα και εκεί βέβαια υπάρχει και τρόπος δύσκολος, αρκετά δύσκολος. Ωραία. Κυρία Αναγνώστου, μείνετε μαζί μου. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Εσείς δεν φεύγετε, επανερχόμαστε, γιατί αν όλα αυτά που ακούσατε σας ακούγονται συγκλονιστικά, η συνέχεια είναι ακόμα πιο συγκλονιστική. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε από τις διαφημίσεις, θεωρίες συνωμοσίας Matrix μέρος τρίτο. Στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι η κυρία Αναγνώστου, Αγγελική Αναγνώστου.
Κυρία Αναγνώστου, στο δεύτερο μέρος που ήμασταν μαζί ακούστηκαν συγκλονιστικά πράγματα και νομίζω ότι είναι και η απαρχή για κάποιους ανθρώπους, γιατί ξέρετε ότι μέσα από την εκπομπή Θεωρίες Συνωμοσίας θέλουμε να δώσουμε και το ένασμα και σε ανθρώπους να αναζητήσουν λίγο κάποια πράγματα τα οποία βρίσκονται κάτω από την επιφάνεια. Έτσι ώστε να μπουν και αυτοί σε έναν κύκλο ο οποίος είναι πάρα πολύ ωραίος και είναι και πάρα πολύ σημαντικός στο πνευματικό επίπεδο. Βέβαια. Εγώ αυτό που θέλω να σας ρωτήσω τώρα είναι το ότι εμείς εδώ πεθαίνουμε. Έτσι. Τι σημαίνει για το Matrix ο θάνατός μας, και θέλω λίγο να αναλύσουμε αν ξαναγυρνάμε, αν δεν ξαναγυρνάμε, τι συμβαίνει με όλο αυτό. Κοιτάξτε, πρόσφατα είχα δημοσιεύσει ένα κείμενο που μιλάω και λέω μην ζούμε στην ψευδαίσθηση ότι βρισκόμαστε στη ζωή. Απλά αυτό που εμείς θεωρούμε ζωή είναι η φωτεινή όψη του θανάτου. Και ο θάνατος, αυτό που λέμε θάνατο, είναι η σκοτεινή όψη του θανάτου. Γι' αυτό λέει ο Χριστός, άσε τους νεκρούς να θάψουν τους δικούς τους νεκρούς. Μην νομίζετε ότι έβγαζε από την ιστορία αυτή και τον άνθρωπο που τον ακολουθούσε. Γιατί όλοι εδώ πέρα, τη στιγμή που βρισκόμαστε ως προβολές, ολογράμματα μιας κατάστασης, στην πραγματικότητα δεν είμαστε ζωντανοί, είμαστε νεκροί. Οπότε αλλάζει, φεύγουμε από την φωτεινή πλευρά του θανάτου και με το θάνατο τι κάνουμε, περνάμε πλέον στη σκοτεινή πλευρά. Η σκοτεινή πλευρά είναι λίγο δύσκολη και λίγο προβληματική. Γιατί ενώ κουβαλάμε ως υλικά όντα αυτήν την κάσκα που έχουμε την δυνατότητα να μετατρέπουμε τις ταλαντώσεις, τις ενεργειακές ταλαντώσεις σε εικόνα, και αυτή η κάσκα δεν είναι άλλη από τον ίδιο μας τον εγκέφαλο, διότι ο ίδιος μας ο εγκέφαλος μετατρέπει σε εικόνα τις ταλαντώσεις, γιατί βρισκόμαστε σε έναν ωκεανό ενέργειας και τα αντικείμενα απλά δονούνται και κάθε αντικείμενο έχει και μια διαφορετική δόνηση και ο εγκέφαλός μας τι κάνει, αποκωδικοποιεί αυτές τις ταλαντώσεις και μας τις παρουσιάζει ως εικόνες, ακούσματα, οσμές και όλα αυτά που εμείς αντιλαμβανόμαστε ως κόσμο. Το δράμα ξεκινάει όταν αυτή η κάσκα που μας μετατρέπει αυτό το πράγμα σε εικόνα χαθεί με το θάνατο. Ναι. Οπότε τι γίνεται, βρισκόμαστε σε έναν ωκεανό ενέργειας που αγόμαστε και φερόμαστε από τα συναισθήματα τα οποία προσκολήθηκαν απάνω μας στη διάρκεια της ζωής μας. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν ασχολήθηκαν ποτέ πέραν της ύλης, για αυτούς είναι το μεγάλο βασανιστήριο, διότι αυτοί δεν μπόρεσαν ποτέ να καταλάβουν ότι πέραν αυτής της εικόνας υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος τον οποίο μπορούν και να γνωρίσουν. Οπότε, τι γίνεται, βρίσκονται σε έναν ωκεανό ενέργειας, αγόμενοι και φερόμενοι από συναισθήματα και καταστάσεις, χωρίς να υπάρχει η εικόνα, γιατί την εικόνα τη δημιουργεί ο ίδιος ο εγκέφαλος. Και βρίσκεται εκεί πέρα και δεν καταλαβαίνει τίποτα η ψυχή, δεν έχει μάθει την αλήθεια, δεν ξέρει τι συμβαίνει και αυτό είναι ένα δράμα. Ενώ αν γνωρίσει κάποια πράγματα στη ζωή θα μπορέσει να κάνει κάποιες κινήσεις, ώστε σιγά σιγά, έχοντας προετοιμαστεί βέβαια και από την περίοδο που βρισκόταν στη φωτεινή πλευρά του θανάτου, στη ζωή δηλαδή, να μπορέσει να δραπετεύσει. Κυρία Αναγνώστου, είπατε ότι εμείς εδώ στην ουσία είμαστε ήδη πεθαμένοι, έτσι δεν είναι? Έτσι ναι, και έτσι λέει και ο Χριστός και έτσι λέει και το λέει ότι αν φας από τον απαγορευμένο καρπό θα πεθάνεις. Και πεθάναμε. Ακριβώς. Θεωρείτε λοιπόν το ότι εδώ ενδεχομένως να είναι αυτό που αναφέρουν όλοι, που και εσείς το είπατε διαφορετικά, η λεγόμενη κόλαση? Στην πραγματικότητα όλος αυτός ο κόσμος είναι η κόλαση.
είναι κόλαση. Είναι η κόλαση. Και ο μεταθανάτιος κόσμος είναι και αυτός κόλαση. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιες στιγμές οι άνθρωποι μέσα από την άγνοιά τους δεν μπορούν να την δουν αυτή την κόλαση που μας περιβάλλει. Όμως, μόνο να σκεφτούμε ότι είμαστε αναγκασμένοι να τρεφόμαστε από τη ζωή άλλων πλασμάτων, είτε ζώα είναι αυτά, είτε φυτά είναι αυτά, αυτό και μόνο σημαίνει ότι κάποιοι άλλοι τρώνε και από εμάς τους ίδιους. Και όπως συμβαίνει. Από την ενέργειά μας στην ουσία. Ακριβώς. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε σε ένα κανιβαλιστικό σύμπαν, οπότε αφού υπάρχει κανιβαλισμός, καταλαβαίνετε ότι αυτό το μετατρέπει αυτόματα σε κόλαση. Όταν όμως μπούμε σε αυτή τη μεγάλη θάλασσα ηρεμίας και συναισθημάτων που είπατε, από εκεί και πέρα, ποιο είναι το επόμενο βήμα? Από εκεί και πέρα εξαρτάται την προεργασία που έχει κάνει καθένας. Διότι ή θα έχει δουλέψει να δραπετεύσει, διαφορετικά θα αρχίσουν οι ειρηνίες, θα αρχίσουν να... δεν είναι εύκολη. Είναι επίσης τα όντα της ενέργειας, τα οποία ονομάζονται δαίμονες, ονομάζονται τελώνια από τις διάφορες θρησκείες. Ναι, όπως τα έχει ονομάσει κάθε θρησκεία. Κάθε θρησκεία. Λοιπόν, αυτά τα όντα είναι όντα τα οποία τροφοδοτήθηκαν από τον άνθρωπο στη διάρκεια της ζωής του. Άρα εμείς τα δημιουργήσαμε στην ουσία. Λοιπόν, ακριβώς. Και τρέφονται αυτά και όταν πάβεις πλέον να δράς, έχεις πάψει να έχεις δράση, δεν τους παρέχεις ενέργεια και αφού δεν τους παρέχεις ενέργεια και αυτά μάθανε να τροφοδοτούνται από τον άνθρωπο, στρέφονται και τρώνε τον ίδιο. Και αν διαβάσετε τη Θιβετιανή βίβλο των νεκρών, είναι μια απελπισία, δηλαδή ταράζεται. Άρα εσείς πιστεύετε, κυρία Αναγνώστου, ότι η ψυχή μπορεί να εξαφανιστεί κιόλας? Όχι, ναι, πολλές φορές η ψυχή όταν πέσει πολύ χαμηλά μπορεί και να σβήσει και να εκπίπτει. Ναι, εκπίπτει. Άρα ερχόμαστε και σε αντίθεση με αυτό που είπε ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη, ότι ο αριθμός των ψυχών, λέει, είναι σταθερός. Δεν μιλούσε για ψυχές, γιατί μιλούσε για ουράνιους ανθρώπους. Άλλο ουράνιος άνθρωπος που έχει θεϊκό σπινθήρα και άλλο ψυχή. Δηλαδή δεν έχουν όλες οι ψυχές θεϊκό σπινθήρα, μπαίνουμε σε άλλη κατηγορία πλέον. Ωραία. Εσείς ποιοι θεωρείτε ότι έχουν θεϊκό σπινθήρα? Μπορούμε να το διαχωρίσουμε? Όχι, δεν διαχωρίζεται καθόλου. Δεν υπάρχουν εξωτερικά χαρακτηριστικά που να το δείχνουν αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κανένα εξωτερικό χαρακτηριστικό. Η επιλογή πώς έγινε, κυρία Αναγνώστου, για να μπει ο θεϊκός σπινθήρας μέσα τους? Είναι πολύ μεγάλη ιστορία που δεν μπορώ τώρα να τη συζητήσω εδώ. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ιστορία. Πρέπει να υπάρχουν στοιχεία στον ακροατή, τα οποία δεν μπορώ να τα προσκομίσω αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Ξέρετε γιατί σας το λέω? Γιατί πάρα πολλοί, και αυτό νομίζω ότι από εσάς που έχει μια βαρύτητα ο λόγος σας πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, νομίζω ότι θα είναι μια πολύ καλή απάντηση. Συνήθως αυτό που εσείς λέτε θεϊκό σπινθήρα, υπάρχουν κάποιοι εδώ στη δικιά μας την χώρα, οι οποίοι το βαφτίζουν με το λεγόμενο ηχόρ. Και θεωρούν το ότι ο θεϊκός σπινθήρας είναι αυτό το οποίο το έχουμε εμείς, οι οποίοι λεγόμαστε Έλληνες. Τι πιστεύετε εσείς γι' αυτό? Λοιπόν, θα σας πω το εξής, ότι ούτε καμία, ας το πούμε, αυτό είναι το θεϊκός σπινθήρας, είναι μια απόλυτα πνευματική, χωρίς ίχνος ενέργειας, απόλυτα πνευματική κατάσταση. Ναι. Δεν μπορεί λοιπόν αυτή η απόλυτα πνευματική κατάσταση να έχει, ας το πούμε, κάποια εκδήλωση στην ύλη, στο υλικό κομμάτι. Το ηχόρ, το γονίδιο έχουν να κάνουν με τον πυλό μας. Ναι. Γι' αυτό και δεν έδωσα ποτέ σημασία σε αυτό. Δηλαδή έχει να κάνει με τον πυλό. Ήταν πολύ δεξιοτέχνες οι δικοί μας θεοί, οι Ολύμπιοι,
και έδωσαν μια ιδιαιτερότητα, ας το πούμε, στο δημιούργημα που πλάσανε από τυλό. Τυλός όμως. Ναι. Δεν σημαίνει ότι αυτός ο πολύ καλής ποιότητας τυλός, ότι έχει και οπωσδήποτε σώνει και καλά και το απόλυτα πνευματικό, χωρίς ίχνος ενέργειας, πνευματικό κομμάτι που ονομάζεται θεϊκός πινθύρας. Δηλαδή όλοι προσανατολίζονται στο γονίδιο, μα το γονίδιο είναι μια εντελώς υλική κατάσταση που έχει να κάνει με τον πυλό πάνω με τον οποίο μας πλάσανε. Και έχει να κάνει μόνο με τη φυλακή στην οποία ζούμε, έτσι δεν είναι? Με τη φυλακή που ζούμε. Δηλαδή τώρα με νοιάζει εμένα αν τα κάγκελα είναι χρυσά. Σωστό. Μπράβο, είναι χρυσά Σωστό. κάγκελα. Μπράβο, πολύ ωραία. Δεν με ενδιαφέρει. Σωστό. Είπατε για τους ανθρώπους του ουρανού. Ποιος είναι ο προορισμός αυτών των ανθρώπων? Αυτός δεν υπάρχει προορισμός. Τώρα όλοι είμαστε φαγάκι, κανονική τροφή των ενεργειακών οντοτήτων που υπάρχουν στο αόρατο σύμπαν. Αρχικά είχαν έρθει ως βοηθοί για να προσχωρήσει και αυτό το δημιούργημα στους κόσμους τους πραγματικούς. Τελικώς προέκυψε το ατύχημα, παγιδεύτηκαν και τώρα δεν έχουν καμία. Λέω πολλές φορές, ο μοναδικός προορισμός του ανθρώπου είναι να είναι ένα πολύ καλό μαρουλάκι. Που κάθε ένας σου λέει τα ζώα τα θέλω για γάλα, αυτά τα θέλω για μαλλί και αυτά τα θέλω για το κρέας. Κάτι πως έτσι δεν λένε και οι Βόσοι? Ακριβώς, ακριβώς. Κάπως έτσι είμαστε κι εμείς. Θεωρείτε... Άλλοι είναι για το μαλλί, άλλοι είναι για το κρέας και άλλοι είναι για το γάλα. Θεωρείτε ότι κάποιοι από εμάς είτε έχουν το σπινθήρα είτε δεν το έχουν και με βάση με αυτά που είπαμε και την πορεία, την πνευματική τους ζωής, θεωρείτε ότι μπορεί να γίνει κάποιος δημιουργός? Δημιουργοί είμαστε όλοι αυτή τη στιγμή. Δημιουργός με την έννοια την πρωταρχική που δημιούργησε όλο αυτό που είμαστε εμείς μέσα. Κοιτάξτε, είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία που πάλι θα πρέπει, υπάρχουν χιλιάδες στοιχεία που υποβαστάζουν και υποστηρίζουν και δεν μπορώ να την αναφέρω αστήρικτη, ούτε μπορώ να προσκομίσω όλα τα στοιχεία. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ κολακευτικό να θέλει κάποιος να γίνει δημιουργός. Συμφωνούμε. Υπάρχουν άλλες, ας το πούμε, άλλες ιδιότητες που θα μπορούσε να λαχταρίσει κάποιος, ναι, να αποκτήσει. Τώρα να γίνει πάλι δημιουργός, τώρα... Μπορείτε με απλά και επιγραμματικά να πείτε λίγο κάποια πράγματα για την προετοιμασία και για αυτά που μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να είμαστε ένα βήμα πιο κοντά στο να αποδράσουμε? Λοιπόν, η προετοιμασία είναι πολύ βασική, γιατί χωρίς αυτή δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Και αυτό λέγεται έλεγχος της χαμηλής φύσης. Βασικά λέγεται αυτογνωσία. Με τον έλεγχο της χαμηλής φύσης μπορούμε τι να κάνουμε? Ταΐζουμε λιγότερο τους δαίμονες, τους αόρατους. Αυτό έχει διπλό καλό. Ναι. Πρώτον, ας το πούμε, εμείς απελευθερώνουμε με αυτόν τον τρόπο, αφήνουμε τη φωνή του πνευματικού μας κομματιού που βρίσκεται μέσα στον άνθρωπο να ακουστεί, αυτό που λέμε θεϊκός πινθύρας, να ακουστεί, διότι όσο πνίγεται από τα κακά, ας το πούμε, τις κακές τάσεις, δεν μπορούμε να το ακούσουμε. Δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι θέλει να μας πει. Πρώτα λοιπόν πρέπει να σιγάσουν οι δαίμονες μέσα από τον έλεγχο της χαμηλής φύσης. Αυτό είναι η μία κατάσταση ευεργετική. Και η δεύτερη είναι ότι όταν θα φύγουμε από εδώ, όσο λιγότερους έχουμε ταΐσει, τόσο από λιγότερες στρατιές δαιμόνων θα κυνηγιόμαστε. Οπότε έτσι θα υπάρχει μεγαλύτερη ηρεμία στην ψυχή η οποία θα φύγει και θα περάσει στους ενεργειακούς κόσμους, να ακολουθήσει το μονοπάτι που θα την οδηγήσει στη λύτρωση. Υπάρχουν τρόποι, υπάρχουν δρόμοι, αλλά τώρα δεν γίνεται όλα σε μία εκπομπή να τα Προφανώς.
Κυρία Αναγνώστου, εσείς θεωρείτε ότι ίσως και σαν τιμωρία μπορεί κάποια ψυχή να ξαναεπιστρέψει στο ολόγραμμά της? Μα όλες ξαναεπιστρέφουνε. Και να σας πω κάτι, δεν θα το έλεγα ξαναεπιστρέφουνε. Ναι, λίγο διαφωτίστε μας, γιατί ξέρετε ότι και είμαστε σε μια χώρα, καλός ή κακός, η οποία κρατιέται από τη θρησκεία, κρατιέται ενδεχομένως τα προηγούμενα χρόνια από την έλλειψη γνώσης ενδεχομένως, και η θρησκεία έχει περάσει ότι μετεψύχωση, μετεσάρκωση δεν υπάρχει. Υπάρχει λόγος που την έβγαλε, νομίζω, στην 5η Οικουμενική Σύνοδο. Για πείτε μας, γιατί νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Λοιπόν, καταργήθηκε στην 5η Οικουμενική Σύνοδος το δόγμα της μετενσάρκωσης για τον εξής λόγο. Διότι είπανε, ήρθε ο Χριστός για να σταματήσει αυτόν τον κύκλο. Οπότε, γι' αυτό ακριβώς ήρθε. Για να σταματήσει αυτό το φαύλο κύκλο, μπαίνω, βγαίνω, έρχομαι, ξανάρχομαι. Τη στιγμή λοιπόν που είχαν να κάνουν με ανθρώπους απέδευτους, αμόρφωτους, που ήταν οι περισσότεροι άνθρωποι εκείνης της εποχής, της 5ης Οικουμενικής Συνόδου, και εκείνα τα χρόνια ήταν τα παιδευτοί άνθρωποι, οι αμόρφωτοι. Έτσι λοιπόν, δεν μπορούσαν να τους εξηγήσουν. Τώρα, ξέρεις, θα σου εξηγήσω γιατί σταματάμε το δόγμα της μετενσάρκωσης. Όμως, τους είπα, ήρθε ο Χριστός, ναι, για ποιο λόγο ήρθε? Για να βάλει stop στο φαύλο κύκλο, να μας ανοίξει το δρόμο για να φύγουμε από εδώ πέρα. Οπότε, τέρμα, δεν υπάρχει μετενσάρκωση. Και βγάλανε τη μετενσάρκωση ότι υφίσταται, ότι ισχύει. Γιατί ο λόγος τον οποίο ήρθε ο Χριστός ήταν για να σταματήσει αυτό το φαύλο κύκλο και να επιστρέψουν πάλι πίσω αυτοί που ήταν να επιστρέψουν. Λοιπόν, οπότε δεν έγινε κακοπροαίρετα, έγινε γιατί έπρεπε να περάσει στα μυαλά εκείνα των ανθρώπων ότι ξέρεις, γι' αυτό το λόγο ήρθε. Τέρμα, δεν έχεις άλλη ζωή. Εδώ θα ήρθες και τελείωσες. Φεύγεις μετά. Φεύγεις. Λοιπόν, στην πραγματικότητα όμως, πάλι με την επιστήμη θα έρθουμε να βάλουμε τα πράγματα σε μία τάξη. Την ώρα που αυτό το πράγμα απεικονίστηκε ως ολόγραμμα, εκδηλώθηκε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του χωροχρόνου. Ναι. Δηλαδή, εάν πάρουμε σήμερα μία χρονομηχανή, μπορείτε σήμερα που μιλάμε να μεταβείτε στο 1000 π.Χ. ή 1000 μετά Χριστόν ή όπου θέλετε και να δείτε τον εαυτό σας σε κάποια υποτιθέμενη παλιά μετενσάρκωση. Τα πάντα λοιπόν υφίστανται εδώ και τώρα, γιατί ο χρόνος στην πραγματικότητα δεν υπάρχει, είναι μία δημιουργία της αντίληψής μας. Και ένα κομμάτι της φυλακής μας ενδεχομένως. Και ένα κομμάτι της φυλακής μας. Όπως λέει ο Φρετ Χόιλ, αστροφυσικός, ότι υπήρξε και ότι θα υπάρξει, υπάρχει ήδη στο παρόν. Μόνο η συνείδησή μας κάνει το διαχωρισμό και δημιουργεί την ψευδαίσθηση του περάσματος του χρόνου. Δεν υπάρχει χρόνος αυτή τη στιγμή. Τα πάντα είναι εδώ. Άρα, αυτή τη στιγμή, εάν γυρίσετε στο χρόνο με μια χρονομηχανή, πάτε π.χ. στο 1903, που μπορεί να ήσασταν σε μια άλλη ενσάρκωση και να δείτε τον εαυτό σας εκεί. Μπορούν όλα αυτά, υπάρχει κάποια δεξαμενή που όλες αυτές οι μεταβάσεις μας να μπορούν να συνδυαστούν με απότερο σκοπό το να καλυτερεύσουν την ψυχή μας ή να τη χειροτερέψουν? Οποιαδήποτε ενέργεια κάνουμε σε οποιαδήποτε ενσάρκωση έχει αντίκτυπο και στο παρελθόν και στο μέλλον. Διότι είπαμε παρελθόν και μέλλον δεν υπάρχει, όλα είναι πάνω σε μία στιγμή. Άρα κυρία Αναγνώστου, για να το καταλάβει και ο κόσμος, αν εγώ τώρα κάνω κάτι το οποίο θα βοηθήσει το πνεύμα μου και δεν θα θρέψει τους δαίμονές μου, τότε, ακριβώς, τότε η επόμενη φορά που θα έρθω, αυτό το πράγμα που θα έχω κάνει τώρα θα καλυτερεύσει το επόμενο στην ουσία. Μπορεί να καλυτερεύει και το παλαιότερό σας, δηλαδή να έχει επίπτωση και στην προηγούμενη σας ενσάρκωση.
Διότι είπαμε, αυτό είναι λίγο, θέλει λίγο διαλογισμό για να το αντιληφθεί κάποιος. Στην ουσία όλα τρέχουν παράλληλα. Αυτό μας λέτε. Όλα είναι εδώ και τώρα. Τα πάντα. Τα πάντα είναι εδώ και τώρα. Και το παρελθόν και το μέλλον και το παρόν είναι εδώ. Μέσα σε μία στιγμή. Όλα τακτοποιημένα. Γι' αυτό με ρωτάνε κάποιοι, γιατί λέει δεν μας σώζει ο Χριστός. Γιατί δεν... Λέω, έχει τελειώσει ήδη αυτό. Γι' αυτό λέει, τον ρωτάνε οι μαθητές του, το γράφει νομίζω στο Ευαγγέλιο του Θωμά, ναι. Τον ρωτάνε οι μαθητές του πότε θα τελειώσει αυτό πλέον, όλο αυτό το κακό και να τελειώσει. Και τους απαντάει, όλα έχουν τελειώσει. Εσείς μόνο δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Διότι σαν μια ταινία κινηματογραφική, ένα έργο, ναι. το οποίο είναι σε μια ταινία, έχει συγκεκριμένο τέλος. Λοιπόν, εμείς απλώς καθόμαστε καθισμένοι στον καναπέ και παρακολουθούμε την πλοκή. Η ταινία έχει λήξει. Έχει ήδη τέλος. Εμείς, αν βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη χρονική στιγμή, δεν σημαίνει ότι τα πάντα έχουν τελειώσει. Έχουν ήδη τελειώσει. Γι' αυτό λέμε, είμαστε προβολές μιας κατάστασης. Κυρία Αναγνώστου... Είναι πολύ σύνθετα αυτά. Ναι, και ξέρετε σίγουρα. δεν μπορούμε να, ίσως μόνο μέσα από μια πνευματική υπέρβαση μπορεί να γίνουν αντιληπτά. Και Ακριβώς. πάλι δεν μπορούμε και να τα λεξοποιήσουμε. Ακριβώς. Διότι όπως πριν 20 χρόνια, όταν μίλαγες αν έλεγες ότι ξέρεις ο κόσμος μας είναι ένα ολόγραμμα, θα σου έλεγαν μα πώς εγώ το τραπέζι το αγγίζω. Και σήμερα πλέον βγάλανε οι επιστήμονες ολόγραμμα το οποίο μπορούμε να το αγγίξουμε. Λοιπόν, δεν έχει φτάσει η τεχνολογία μας σε τέτοιο σημείο ώστε να μπορούμε να κατανοήσουμε πλήρως την τεχνολογία πάνω στην οποία δομήθηκε αυτή η δημιουργία. Κυρία Αναγνώστου... Γιατί δομήθηκε σε τεχνολογία. Κυρία Αναγνώστου, εγώ θέλω να μοιραστώ μία ιστορία με τον κόσμο, γιατί κάποιος μαζί σας θα μπορούσε να καθίσει άπειρες ώρες για να συζητήσει και ένας από αυτούς είμαι εγώ. Και αυτή την ιστορία που θέλω να μοιραστώ με τον κόσμο είναι το ότι κάποια στιγμή παλιότερα είχατε έρθει και από τα γραφεία του οργανισμού, του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων και δυστυχώς θα έφερε έτσι το Matrix, θα έφερε έτσι η ζωή έτσι ώστε εγώ να απουσιάζω. Να ξέρετε ότι εγώ εκείνες τις ημέρες ήμουνα πάρα πολύ στεναχωρημένος γιατί δεν μου δόθηκε ευκαιρία, γιατί σας θαυμάζω και θεωρώ ότι η έρευνά σας είναι απίστευτη. Θεωρώ ότι δεν μου δόθηκε τότε η ευκαιρία να συνομιλήσω μαζί σας από κοντά. Αλλά δείτε πώς θα φέρνει το Matrix και όλο αυτό να τα πούμε τώρα σε μια εκπομπή που λέγεται Θεωρίες Συνωμοσίας. Λοιπόν, κυρία Αναγνώστου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σίγουρα θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, να το ξέρετε. Έτσι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Γεια σας.